Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Σπέρα. Η εκπομπή μας βρίσκεται και πάλι κοντά στα μεγάλα γεγονότα μας. Από το Music Hall το ξημέρωμα θα παρακολουθήσετε σε απευθείας μετάδοση τα αποτελέσματα του πρώτου φεστιβάλ έντονου αραβοελληνικού τραγουδιού. Τα 10 διαγωνιζόμενα τραγούδια έχουν ήδη εκτελεστεί και τα αποτελέσματα βρίσκονται στα χέρια μου. Για να μην παρατείνουμε την αγωνία σας, καλύτερα να τα διαβάσουμε. Από το τρίτο λοιπόν βραβείο να ξεκινήσουμε, που πήρε το τραγούδι «Άφερη με Φέντι μου». Στίχη και μουσική Μεχμέτ Παπάζογλου. Ενορχήστρωση και διεύθυνση ορχήστρας Νίκος Σκοτιάδης. Το τραγούδι ερμήνευσε η Ζέχρα Σάλτ. Συγχαρητήρια. Δεν ξέρω πώς αισθάνεσαι μετά από αυτό το βραβείο. Πολύ ευχαριστημένα. Εσείς? Νομίζω ότι τα έδωσα όλα και νομίζω ότι άξιζε τον κόπο που πήραμε αυτό το βραβείο. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε καλή επιτυχία σε ό,τι άλλο κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ας περάσουμε όμως στο δεύτερο βραβείο, το οποίο κέρδισε το τραγούδι «Σουλτάνα στο Χαμάμ». Στίχη Χουσμέν Χουσέιν. Μουσική Γιώργος Σεϊχάκης. Ενορχήστρωση και διεύθυνση ορχήστρας ο Μίτσος Κλαρινάτος. Το τραγούδι ερμήνευσε η Βιβί από πάνω. Συγχαρητήρια. Ας πούμε που θέλεις ψυχικό καόκα για την καθάριση ο Αλμπάχας για πάρτι σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Το πρώτο βραβείο. Το πρώτο βραβείο απονέμεται στο τραγούδι «Μου δώσες φιστίκι, σου δώσα φυρίκι». Στίχη Κώστας Παζοπιατίδης. Μουσική Τζίμις Λελούδης. Τραγουδά η Άσπας Παζοπιατίδου. Μεγάλος ενθουσιασμός επικρατεί εδώ στο φεστιβάλ. Ο χώρος του φεστιβάλ είναι γεμάτος από κόσμο. Μακάρι να μπορούσατε κι εσείς να ήσασταν από κοντά. Η Άσπα είναι κοντά μας, όπως και οι εκτελεστές του τραγουδιού αυτού. Θα θέλαμε να τη ρωτήσουμε πώς αισθάνεται μετά από αυτή την μεγάλη της νίκη. Άσπα, θα θέλεις να μας πεις δύο λόγια? Είμαι πολύ συγκινημένη. Δεν μπορώ να αρθρώσω λέξη. Θα θέλατε κι εσείς να μας πείτε δύο λόγια? Merci μανταμίτσα, νιώθω πολύ ωραία απόψε. Μόσχος μαέστρο. Νομίζετε ότι σαν αυτή την επιτυχία θα μπορέσετε να κάνετε κι άλλη? Ναι, αλλά βέβαια. Καλή επιτυχία λοιπόν και για την επόμενη χρονιά. Εσείς? Κοιτάξτε, καταρχήν ζήτω το ελληνικό αραβικό τραγούδι. Εγώ ως ελεύθερος παραγωγός και αδέσμευτος έχω να δηλώσω τούτο. Πρόσεχε με μαέστρο. Ελεύθερη ραδιοφωνία, ελεύθερη ραδιοπειρατεία, ελεύθερη ολονικτία και αφορολόγητο το σκάτς από τη Σκωτία. Αγαπητοί τηλεθεατές, στο σημείο αυτό τελειώνει το πρώτο φεστιβάλ έντεχνου αραβοελληνικού τραγουδιού που το είδαμε σε απευθείας μετάδοση από το Music Hall το ξημέρωμα. Και πριν κλείσουμε, σαν φινάλε της εκπομπής μας, ας ακούσουμε το νικητήριο τραγούδι. Η Άσπας Παζοπιατίδου λοιπόν και το «Μου δώσες φιστίκι, σου δώσα φυρίκι». Σου δώσα φιστίκι, μου δώσες φυρίκι, πάρε το φυρίκι, δώσ' μου το φιστίκι. Σου δώσα φιστίκι, μου δώσες φυρίκι, πάρε το φυρίκι, δώσ' μου το φιστίκι. Ωρι κύρι κοκό, απόψε πια χωρίσαμε.
Άραξε ρε μεγάλο, δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ πέρα, να δούμε. Σου δώσα πιστίκι, μου δώσα σπυρίκι, πάρε το σπυρίκι. Σου δώσα πιστίκι, μου δώσα σπυρίκι, πάρε το σπυρίκι. Δώσ' μου το πιστίκι, κοκό. Απόψε πια χωρίσαμε.